Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να σας βρίσκω καλά. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα σιρόπι με απλά υλικά για το βήχα. Χρειαζόμαστε 2 κουτάλια της σούπας ελαιόλαδο, το χυμό ενός στυμμένου λεμονιού, «50 ml τσιπουράκι», προσθέτουμε και 2 κουταλιές της σούπας αγνό μέλι. Το μέλι έχει αποχρεπτικές και μαλακτικές ιδιότητες. Το χρησιμοποιούμε γενικά σε πολλές χρήσεις. Προσθέτουμε πολύ λίγο τζίντζερ στην μυτούλα του κουταλιού. Ανακατεύουμε το μείγμα μας να γίνει ομοιογενές, σαν σιρόπι. Το χτυπάμε ή στο μούλτι ή στο μιξεράκι που κάνουμε καφέ, φραπένες, καφέ και τέτοια. Ανακατεύουμε καλά, να γίνει ομοιογενές. Διατηρούμε το μείγμα σε γυάλινο μπουκάλι, εκτός ψυγείου φυσικά. Σαν ενήλικες μπορούμε να πίνουμε 3 φορές την ημέρα από ένα κουτάλι της σούπας.